Ανενόχλητος, κάνει την παλιά προς τον Κολαούτη, γυρίζει αυτός, Μπεσέρα υποπίεση, σουτ στο δοκάρι από τον Κολαούτη. Πολύ μεγάλη ευκαιρία στο 7ο λεπτό. Σηκώνει την μπάλα στην άλλη πλευρά, διώχνει ο Μωράν, Λοϊζίδης, κεφαλιά, μεγάλη απόκρουση στην κεφαλιά. Πάει να κάνει τη διείσδυση, περνά εντυπωσιακά ο Μωράν, ξανά Κωνσταντίνου βγαίνει και μαζεύει. Γίνεται το λάθος, έκλεψε ο Φοφανά και να η ευκαιρία για την ανόρθωση. Φοφανά θα περάσει, πάει πλάγια και θα στείλει την μπάλα στο δοκάρι. Ξανά στο Τσίνα, τώρα η σέντρα. Δεν μπόρεσε ο Σέλης, πίσω σε αλλάζει η πορεία η μπάλα και πάει στα δίχτυα. Από τη σέντρα που βγήκε από τον Τσίνα. Δεν μπόρεσε ο Σέλης, έκανε το σούτο σε Σίνια, μπαίνει μπροστά στο σκορ. Δεν έχει ευθύνη σαφώς ο Χαγιόν, ωραία παλιά, Μπεσέρα σε καλή θέση, πάει για μια τρίπλα παραπάνω, παρολίγο το αυτόν γκολ εδώ. Παουλίνιο, σούτ έξω από την περιοχή, αποκρούει ο Κωνσταντίνου. Μωράν πάει να απελευθερωθεί, Σεσίνια αξιοποιεί την αδράνεια, πλασάρει, ο Σέλης θα διώξει πάνω στη γραμμή.